μου ευχαρίστως, μία φορά περασμένο στη μηχανή, 1 κιλό. Εντάξει, ανάλογα το ταψί που θα κάνει κάποιος. Μπορεί να πάρει λιγότερο ή αν είναι το πολύ μεγάλο ταψί να πάρει 1,5 κιλό κιμά. Ελαιόλαδο, θα χρησιμοποιήσουμε κι άλλο βέβαια, όχι μόνο αυτό. Κρασάκι, κόκκινο, πελτέ, κρεμμύδι, μπαχάρι, 2-3 φιλαράκια δάφνη, λίγη κανέλα, ντομάτα τριμμένη, πιπεράκι και αλατάκι. Λοιπόν, θα βάλω ένα ποτηράκι του κρασιού, το μετράω έτσι για να μπορείς να λάδι. Θα το ανοίξουμε στο τέρμα να κάψει το λάδι και μετά θα ρίξουμε το κιμά να τον σοτάρουμε μέσα καλά, να τον καβουρδίσουμε. Ο κιμάς θα σοταριστεί αρκετή ώρα στο λαδάκι να έρθει να ροδίσει. Δυνατή φωτιά πάντα. κρεμμυδάκι. Ναι, το κρεμμυδάκι συνήθως το βάζουν πρώτο και μετά βάζουν το κρέας. Εγώ επειδή το τσιγαρίζω αρκετά το κρέας, για να μην κάψει πολύ το κρεμμύδι, παραπάνω από ό,τι χρειάζεται, θα αφήσω να τσιγαριστεί καλά το κρέας και μετά θα ρίξω το κρεμμύδι. Αν δεν είχα ηλεκτρική και είχα υγραέριο, οπότε αυτό θα γίνει πιο γρήγορα, βάζω το κρεμμύδι πρώτα και μετά το... Θα κατεβάσω και μαζί λίγα υγρά, δεν μας πειράζει, θα τα πιει και θα μείνει στο σκέτο το λαδάκι να αρχίσει να ροδίζει. Οπότε την ώρα που τσιτσίριζει θα ρίξεις το κρεμμύδι, ας πούμε. Ο κιμάς θα ροδίσει, θα αλλάξει χρώμα, θα μείνει μόνο το λαδάκι
και θα έρθει και θα ροδίσει. Τότε θα μυρίσει κιόλας, θα μας το μυρίσει ο μας. Τότε θα κάνω λίγο εδώ στην άκρη έτσι, θα ρίξω το κρεμμυδάκι και θα το ανακατεύσω. Κατσαρόλα που είναι σαν τηγανίδι τώρα. Αυτό λέω εγώ, πιπιρίζει. Αν ο θυμάς έχει λίγο λιπάκι, θα δούμε ότι θα κατεβάσει το λιπάκι. Αν ο θυμάς δεν είναι λιπαρός, όταν άλλο τώρα το κομμάτι, μπορεί να χρειαστεί να προσθέσει ελάχιστο λάδι. Φοβάστε να αρχίσει να σπάει λίγο από κάτω. Καταλαβαίνεις τι είπα στην παιδιά.
κρεμμυδάκι. Εμάς έχει χρειαστεί και έχουμε ρίξει λαδάκι κι άλλο, γιατί το κρέας τώρα που μας έδωσε ο Χασάπης είναι άπαχο. Δεν θα βάλουμε όμως πολύ λάδι από την αρχή, γιατί αν και εμάς μας κατεβάσει μετά πολλά λάδια δεν το θέλουμε. Οπότε το συμπληρώνουμε στην πορεία. Το κατέβασα εγώ λίγο για να σοταριστεί και το κρεμμυδάκι. Τώρα καταλαβαίνετε τη μεριά που κρεμμύδι στο δεξιά. Μας τυπάνε μυρωδιές από παντού. Με αυτό που θα προσθέσω τώρα το λάδι, ουσιαστικά βάλαμε 3 ποτηράκια λάδι. Αλλά είπαμε, δεν το βάζουμε από την αρχή, γιατί έχει γεννήσει σου πάνω. έχει τύχει και που πάει τιμάκι και έχει κατεβάσει περισσότερο λίπος. Και τώρα θα ρίξουμε το κρασάκι μας. Να τα φτιάξουμε. Θα αφήσουμε να τσακνιστεί. Αλλιώς το σουπάκι παίρνει ωραία. Τρία-τέσσερα μπακάλια. Ανάλογα τώρα πόσο έντονη ή όχι θέλει ο καθένας τις γεύσεις. Πιπεράκι εμείς βάζουμε, είμαστε του πιπεριού. Αλατάκι θα βάλω εγώ έτσι. Θα το δοκιμάσουμε τους άλλους. Θα ρίξουμε ατύχημα και την ντοματούλα. Και τώρα θα χαμηλώσουμε λίγο τη φωτιά. Η ντομάτα μας πόσο, ένα ποτήρι ήταν περίπου? Ναι, περίπου ένα ποτηράκι. Χαμηλώνουμε τη φωτιά στο 6 από το 9 που το είχαμε. Θα βάλουμε και την κανέλα μας. Ένα στικ. Ένα στικ και θα το δοκιμάσω.
πρασινόφυλλα. Πρασινόφυλλα τώρα, αυτά είναι μικρά, θα πάρω. Είναι 5. μικρούλια, έβαλα 4, ναι. Ναι, ναι. Θα τα ανακατεύω εγώ. Πόσο νερό βάζουμε περίπου? Κάνουμε 1,5 ποτήρι του νερού νεράκι. Νεράκι, ναι. Αλλά θα χαμηλώσουμε τελείως το και θα βάλουμε μετά στο 5. Πολύ αργό. Ναι, και θα το αφήσουμε λίγο Να δέσει. να δέσει. Λοιπόν, εδώ τώρα θα προσθέσουμε ένα ποτηράκι βραστό νερό. Βραστό νερό. Θα το χαμηλώσουμε στο μισό, στο 5. Μόλις Μόλις πιει το πιει νερό το του. νερό είναι έτοιμο στο κιμάς. Εάν πιει το νερό και ο κιμάς ακόμα είναι. Δεν θα είναι γιατί τον έχουμε τσιγαρίσει πολλή ώρα. Αυτή είναι η διαφορά. Αν δεν είχαμε τσιγαρίσει τόση ώρα το κιμά, θέλει παραπάνω ώρα στο βράσιμο. Εμείς επειδή τον έχουμε τόση ώρα και τον τσιγαρίσουμε στο λαδάκι, είναι μια χαρά. Δηλαδή πρέπει να το καταλαβαίνεις. Ναι, Τώρα, αν κάποιος το θέλει ακόμη πιο μαλακό, εννοείται μετά θα προσθέτει είναι λίγο λιώσει. νερό. Μετά Έχει θα να είναι- κάνει ναι, με το τι πώς θέλει και ο καθένας Ωραία. το κρέας. Έχει πιει το ζουμάκι του όλο και έχει μείνει πάλι στο λαδάκι και στην ντοματούλα. Εδώ το κλείνουμε. Είναι έτοιμος. Το λαδάκι που θα σας περισσέψει από τον κιμά, από τη σαλτσούλα, δεν το πετάμε. Βάζουμε ωραίο παξιμαδάκι κρύδινο και είναι όνειρο. Το τέλειο breakfast. Ναι. Το μάτι πάει και δοκίμασε, θα με θυμηθείς. Θα σε βγάλω. Δεν είναι κόλαση. 5.000 σερβίδες μπουκιά. Και βράζουμε το νεράκι. Το νεράκι. Ωραία. Να βράσω το μακαρόνι. Αν έτσι είναι τελείως μεταξύ τους, μέχρι να μαλακώσουν λίγο, να μπορούν να εκπληρώσουν. Λοιπόν, το μακαρόνι είναι έτοιμα. Λίγο νεράκι. Να τα κρυώσουμε ελαφρώς. Τώρα, επειδή δεν είναι έτοιμο το μπεσαμέλ, οπότε θα καθυστερήσουμε λίγο το στήσιμο. Θα κρυώσουμε αρκετά τα μακαρόνια
για να μην μας κολλήσουν μέχρι να ετοιμαστεί η μπεσαμέλ. Αν η μπεσαμέλ ήταν έτοιμη, δεν χρειάζεται, λίγο νεράκι ίσα ίσα και ξεκινάς και στείνεις. Και θα βάλουμε και ελάχιστο σπορέλαιο για να μην κολλήσουν τα μακαρόνια μέχρι να το ετοιμάσουμε. Τα σκεπάζουμε και τα αφήνουμε. Εδώ είναι το γάλα. Σε μέση φωτιά θέλουμε να είναι χλιαρό. Πόσο περίπου βάλαμε? 1,5 λίτρο. Ανάλογα τώρα το ταψί μας. Εμείς βάλαμε 1,5 λίτρο και με 1 λίτρο ανάλογα πώς. Πλήρες, έτσι. Η μπεσαμέλ έχει να κάνει με το πώς αρέσει σε κάποιον στο πιάτο. Είναι άλλοι που θέλουν να έχει πολύ μπεσαμέλ το παστίτσιο. Άλλοι θέλουν να έχει λιγότερη μπεσαμέλ το παστίτσιο. Οπότε καλό είναι να κάνουμε πρώτη φορά την μπεσαμέλ και να δούμε πόσο θα βγει σαν ποσότητα και πόσο μας αρέσει εμάς και αναλόγως το προσαρμόζουμε. Εμείς τώρα θα βάλαμε 1,5 λίτρο εδώ. Πλήρες γάλα, έτσι. Πλήρες. Όλα τα άλλα είναι heavy ναι. στο πλήρες Όχι, γάλα. πλήρες, το κάνουμε σωστά. Την μπεσαμέλ θα την φτιάξουμε με λαδάκι και... Απλά να πάρω μια στιγμή τα υλικά. Ναι, Έχουμε. ένα λεπτό. Το αλεύρι τι είναι? Αλεύρι, για όλες τις χρήσεις, ναι, ο αλεύρι, Έχουμε αλεύρι ελαιόλαδο. αλάτι, ελαιόλαδο, Αλατάκι. μοσχοκάριδο. Από ένα μοσχοκάριδο έχουμε τρίψει εμείς το μισό σε πολύ ψηλό τρίφτη. Εμάς μας αρέσει το μοσχοκάριδο να είναι έντονο. Σε κάποιον δεν το θέλει τόσο, μπορεί να βάλει λιγότερο. 2 αυγά. Σαν θερμοκρασία δωματίου. Ναι, λίγο πιπεράκι. Το γάλα που είπαμε 1,5 λίτρο και τυράκι μετά μέσα στην μπεσαμέλ. Γκούντα, ριγκάτο. Εγώ θα βάλω λίγο γκούντα και λίγο ριγκάτο. Θα το κάνω μία μίξη. Έχουμε βάλει να καίει λαδάκι. 2 ποτηράκια. 1,5, όχι 2 ποτήρια. Θα δούμε πόσο θα χρειαστεί. Λοιπόν, η μαγική ερώτηση. Πόσο αλεύρι βάζουμε? Βλέπετε ότι ρίχνουμε το αλευράκι. Η απάντηση είναι ότι εγώ όλα τα φτιάχνω με το μάτι. Όμως υπάρχει όταν βάζω το αλεύρι στην αρχή που καίει, το αλεύρι αν δεις, Βολιάζει. ναι, είναι εκεί που ξεκινάει και γίνεται αυτό εδώ το πράγμα. Εκεί το σταματάω, θέλει συνέχεια νεκάτεμα. Τώρα θα χαμηλώσω λίγο στο 7 και θα του δώσω το χρόνο του λίγο να τσιγαριστεί. Αν μας πέσει παραπάνω αλευράκι και μας βολιάσει παραπάνω, προσθέτουμε λάδι. Δεν φοβόμαστε τις αλλαγές. Να, άμα του προσθέσει λίγο λαδάκι, γίνεται έτσι. Και αν σου είναι πολύ, ξαναπροσθέτεις λίγο αλεύρι. Μην το φοβάστε. Την ώρα του μαγειρέματος, όπως όταν θα ρίξουμε το γάλα, αν δούμε και δεν μας πίζει, πολλές φορές και εγώ έχω κάνει λάθος στο μέτρημα και έχει πέσει το γάλα λίγο παραπάνω. Έχουμε αυτό το μαγικό. Cornflour. Λίγο κονφλάου, μια κουταλιά της σούπας, 1,5 ανάλογα με το πόσο θέλουμε ακόμα να δέσει, σε λίγο γαλατάκι, λίγο νερό και το προσθέτουμε μέσα σε όλο αυτό. Είναι ότι όλα προσαρμόζονται. Να, το θέλουμε να είναι έτσι. Εδώ τώρα όμως θέλει δούλεμα, να μην μας αρπάξει. Να καπουδίσουμε λίγο το αλευράκι. Το γάλα, θα ανεβάσουμε λίγο τη θερμοκρασία. Ένα σωρίνο σιγά σιγά γαλάω. Όχι, δεν είναι ακόμα έτοιμο να συμβάσω. Μπορεί θα δούμε ότι το πίνει και μαλακώνει, οπότε θα προσθέσω εγώ λίγο αλευράκι, βλέπεις γιατί λέω το έχεις δίπλα σου, γιατί δεν το μπορώ να το μετρήσω ποτέ, εγώ δεν το μετράω ποτέ, στο βούτυρο είναι αλλιώς, στο λάδι το δουλεύεις αλλιώς.
Είναι λίγο κουραστικό. Έχει άλλη νοσημιά. Υπάρχει και εύκολη λύση να το κάνεις μόνο με κονφλάου, να μην καρδευτείς τίποτα. Είναι και οι έτοιμες οι μπεσαμέλ. Αλλά εντάξει. Μυρίζει τώρα διαφορετικά, έτσι το καταλαβαίνεις. Ένα λεπτάκι να πιάσουμε το χώρο. Το γάλα μας έχει χλιαρίνει, οπότε μπορούμε να το βγάλουμε. Δεν χρειάζεται να καίει, να είναι ίσα ίσα μη παγωμένο. Το βλέπεις ότι αν σταματήσω για λίγο, ναι, αρπάει, θέλει γρήγορο ανακάτεμα. Τώρα κάποιος στην αρχή μπορεί να μην τη βάλει στο πολύ δυνατό. Αρχίζει και μυρίζει το αλεύρι που θα βουμπίζεται. Αυτή είναι και η νοστιμιά που βγαίνει μετά στη μπεσαμέλ. Βλέπεις, το σηκώνω, το ξανακατεβάζω για να του κόψω λίγο τη δύναμη. Να έχει να ροδίσει λίγο το αλευράκι μας. Δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται ότι αλλάζει το χρώμα στην κάμερα. Φαίνεται? Λες ότι άμα δεν το πειράξω, ροδίζει κάτω. Το αποσύρουμε από τη φωτιά. Τώρα θα ρίξουμε το γάλα. Το γάλα θέλει σιγά σιγά. Και μεταφέρουμε. Μόλις πέσει λοιπόν το πρώτο, το βάζουμε εδώ λίγο. Το βλέπεις πως δένει. Εδώ τώρα μας δείχνει μόνο του, δες πώς δεν το έχω βάλει στη φωτιά, ότι θα το πάρει το γάλα. Μην το φοβάστε. Μπορείτε να το ρίξετε λίγο, μπορείτε να το ρίξετε όλο μαζί. Θέλει ανακάτω, να κάτσει έτοιμο και είναι και τα δυο μάτια εδώ τώρα και δεν θέλουμε να μας... Μπορείς να μου ρίξεις τώρα και το άλλο Γάλα. Το γάλα, ναι. Όλο. Ναι. Κι άλλο θα χρειαστούμε λίγο κανονικά. Βάλτε, το ξέρετε. Λοιπόν, αλατάκι. Λίγο πιπεράκι. Όλο το μοσχοκάριδο. Ελαφρώς τα αυγά, δεν χρειάζεται να τα κάνουμε. Αλλά τη βάλαμε λίγο στην αρχή, γιατί ανάλογα το πόσο αλμυρό είναι το τυρί μας,
μπορεί, θα το προσαρμόσουμε στο τέλος το περισσότερο αλάτι. Λοιπόν, εμάς μας αρέσει με μπόλικο και εμένα. τυράκι. Ναι. Όταν βάλουμε το τυρί, φαίνεται σαν να έχει βολιάσει κρέμα. Δεν μας πειράζει, είναι το τυρί. Αυτό στο φούρνο θα έρθει και θα ψηθεί και θα ομογενοποιηθεί. Δεν μας... Λοιπόν, και τώρα είναι η ώρα της δοκιμής. Θα δοκιμάσουμε για να δούμε το αλάτι. Θέλει αλατάκι. Ένας τώρα που δεν ξέρει τη γεύση, πόσο αλάτι να βάλει. Καλή ερώτηση. Θα πάρει λίγο κρεμούλα και θα προσπαθήσει να συμπληρώσει λίγο αλάτι. Θα δει ότι άμα βάλει λίγο αλάτι στην ήδη υπάρχουσα κρέμα, έχει διαφορά στη γεύση. Θέλει αλατάκι. Και ανάλογα και πόσο είναι το αλμυρό που βάζουμε, το τυρί. Νομίζω ότι είναι εντάξει. Θα σου δώσω και εσένα να δοκιμάσεις και να μου πεις, θα βάλουμε... Θες κι άλλο αλάτι? Για μένα είναι μια χαρά. Να βάλω άλλο? Όχι. Για μένα είναι μια χαρά. Ναι, και εγώ πιστεύω ότι είναι μια χαρά. Θα βάλουμε και λίγο τυράκι μετά από πάνω, λίγο γκούντα έτσι να έρθει. Είναι έτοιμο. Τώρα θα ξεκινήσουμε να στείνουμε το παστίτσιο μας. Λοιπόν, ξεκινάμε να στείνουμε. Βάλουμε τα μακαρονάκια. Εγώ βάζω λίγη μπεσαμέλ στα μακαρόνια. Γιατί βοηθάει στο να κολλήσουν τα μακαρόνια μεταξύ τους και να έχουν μέχρι και του μάξ αρέσουν. Θα κάνουμε λίγο έτσι, μην το φοβάστε. Δεν παθαίνει απολύτως τίποτα. Προσθέσουμε λίγο ακόμα εδώ. Να κλείσουμε για να μπει ο κιμάς. Και αφήνουμε πάντα, θα βάζουμε πάνω από τα μισά κάτω. Κιμά, θα συμπληρώσω λίγα από πάνω, αλλά μπεσαμέλ βάζω μόνο στα κάτω, γιατί τα πάνω θα έρθει να πέσει η μπεσαμέλ από πάνω του. Οπότε θα κολλήσουν ούτως ή άλλως. Να το. Λοιπόν. Τώρα θα βάλουμε κιμά. Κιμά τον παίρνουμε σιγά σιγά και τον βάζουμε να... Αν μας έχει πέσει μπόλικο λαδάκι στον κιμά, κοιτάμε να μην το πάρουμε όλο το λάδι. Δεν θέλουμε να έχει πολλά υγρά, να μην είναι τελείως στεγνός, αλλά να μην μας μείνουν και πολλά λάδια. Σε κάποιον τώρα που δεν τον πειράζει και του αρέσει το λαδάκι στο μακαρόνι, εννοείται ότι το αφήνει ο καθένας. Το πατάμε και από πάνω. Εμάς μας αρέσει ο κιμάς. Σε έναν που δεν αρέσει πολύ ο κιμάς μπορεί να βάλει λιγότερο κιμά. Το φαγητό είναι προσωπικό γούστο του καθενός. Σε άλλον αρέσει πάρα πολύ μπεσαμέλ. Εμένα μου αρέσει για παράδειγμα πάρα πολύ μπεσαμέλ. Γιατί όμως εδώ έχουμε και ένα μέλος της οικογένειας που δεν του αρέσει πάρα πολύ μπεσαμέλ. Θα βάλουμε μπεσαμέλ, αλλά θα το κάνουμε λίγο να μπορούμε να φάμε όλοι. Λοιπόν, είναι έτοιμο. Εδώ από πάνω τώρα βάλουμε λίγα μακαρονάκια έτσι. Τα πιέζουμε όλα εδώ στο ταψάκι μας.
έχει να κάνει και με το τι βάθος. Θέλει να έχει λίγο βάθος το ταψί. Εγώ είχα ένα και ήταν ένα λίγο ακόμα πιο βαθύ από αυτό και ήταν πιο εύκολο. Τώρα δεν το έχω εδώ. Το πήγαμε πέρα και τα αφήσαμε εκεί, οπότε θα δουλέψουμε με ό,τι έχουμε. Απλά θέλει να είναι βαθύ το ταψί, μην προσπαθήσει να το κάνει κάποιος. Και πειρέξει κάτι, θέλει βαθύ σκεύος. Και τώρα ξεκινάμε να βάζουμε την μπεσαμέλ. Απαλά, απαλά την αφήνουμε να πέσει. Το μαγικό είναι στην μπεσαμέλ που θα μείνει. Στην τρώμε το κουτάλι. Ναι, Εννοείται. και εγώ γουστάρω πολύ μπεσαμέλ. Και από ό,τι φαίνεται και ο Μάξ λέει τι γουστάρει γιατί λείπεται. Το μαγικό είναι στην μπεσαμέλ που θα αφήσει η μαμά επειδή. Σου είχε αφήσει αρκετή. Άμα καλό νιώθω να τα χρησιμοποιώ, οπότε πετάω στην μπεσαμέλ μέσα, βάζεις λίγο. Θα μείνει πάντα με λίγη μπεσαμέλ, γιατί εντάξει, καλύτερα να σου μείνει. Εμάς δεν με και να μείνει την τρώνε τα παιδάκια με το κουταλάκι. Αυτό λέμε. Από το να μην σου... Τέλεια. Πιάσει και κάτι. Και τώρα θα βάλουμε και λίγο τυράκι από πάνω. Θα βάλω λίγο από πάνω. Με παρενοχλούν την ώρα που μαγειρεύω, το βλέπετε. Λίγο τώρα. Είστε μάρτυρες. Όχι την ίδια. Μπεσαμέλ, μακαρόνι, τυρί. Ό,τι μείνει είναι προς κατανάλωση, λέει και η τιμή. Και τώρα θα το βάλουμε στο φούρνο μας. Τους πόσους? Μας έδωσε ο φούρνος, δεν μας έκανε την ανάξη. Στους 190 με 200 βαθμούς. Okay. Αν κάποιος δεν θέλει να το ψήσει σήμερα, σε αυτό το σημείο το αφήνει και μόλις κλειώσει καλά, βάζει αλουμινόχαρτο με βράνει κάτι, το βάζει στο ψυγείο και μπορεί να το ψήσει το βράδυ, μπορεί να το ψήσει την επόμενη μέρα, έτσι φυλάσσεται. Τέλεια. Κάνει ένα κάτι γιατί δεν έχει ζεστά πεφόρμα μας έχει κλείσει. Και για να δούμε εδώ τι ετοιμάζουμε. Εδώ είναι Μπεσαμέλ, τυρί και μαγαρόνια. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Αυτό όμως είναι. Για τους μερακλείδες. Ναι. Γαλλική κουζίνα σου. Γαλλική κουζίνα. Και έμεινε και λίγος Μικι Μάους. Ωραίο. Άλλο είναι. Εγκρίνεις. Καλό. Με άσυ το 10. Φίλε, αυτό είναι κόλασης. Βλέπεις, δεν χαλάς τίποτα.